Τρεις αλάκα για δέκα. Τρεις αλάκα για δέκα. Φτάσαμε την ημέρα της βασιλόπιτάς μας. Πολύ παράξενη ημέρα, γιατί όλοι πήραν τηλέφωνο, θα πάμε, δεν θα πάμε. Το πρωί στις 6, το πρωί στις 7, το βράδυ στις 12, τι θα γίνει. Τελικά, πήγαμε. Ναι, δεν είμαστε 70, 80, 90 όπως πέρσι. Αλλά εδώ είναι ο σκληρός πυρήνας αυτή που δεν φοβούνται τίποτα. Σκληρός πυρήνας, σκληροπυρηνικά. Μπράβο σας που περπατήσατε και ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Βαμιανό. Μπράβο, δε μένε. Πολύ καλό. Γιατί εγώ σας εξήγησα στο πούλμαν την ιστορία του σημερινού του περπατήματος. Χαιρόμαστε που είστε όλοι εδώ. Θέλουμε να διασκεδάσουμε, θέλουμε να περάσουμε καλά. Γι' αυτό αποφασίσαμε τώρα να προχωρήσουμε στην κοπή της Βασιλόπιτας. Εγώ μαζί με την Γιώτα, για συγγνώμη. Στεφανέ, συγγνώμη λιγάκι. Ναι, μάλλον έτσι θα γίνει. Ναι. Όλη τη χρονιά. Ευχαριστώ, Στεφανέ. Που πρέπει να την εκτιμήσουμε ιδιαίτερα και ξέρετε γιατί. Γιατί φέτος το χειμώνα, τον Νοέμβριο, κλείνουμε 10 χρόνια ορλάς. Και εκεί ο καμπάνα, όπως ξέρετε, κάποια άτομα που είχαν τα κότσια και το κουράγιο να προχωρήσουν στο να φτιάξουν καταστατικό κτλ. Γι' αυτό πιστεύω, αφού εδώ μέσα στο χώρο είναι άτομα που τόσα χρόνια είναι μαζί με τον ορλάς, με τον σύλλογο, πρέπει κάτι φέτος το χειμώνα να κάνουμε ιδιαίτερα, να σκεφτούμε όλα αυτά που έχουν περάσει αυτοί οι άνθρωποι και που περνάμε εμείς και να είμαστε σίγουροι και να προχωρήσουμε σε αυτά που αγαπάμε. Γιατί το περιβάλλον δεν είναι μόνο η φύση, είναι και τα χωριά, είναι και οι άνθρωποι, είναι το μαζί και κάποια άλλα πράγματα. Τελειώνω εδώ, να είστε όλοι καλά, καλή χρονιά στον Ολιάς.